Άρε Χάκη. Άρε Χάκη, τι μας έχεις κάνει με αυτή την δήλωση ότι φεύγεις από το Zeroland. Ο καημένος Omega Cyber Clay χαζεί να κάψει τον Zeroland για σένα. Ο Αντώνης κάπως βρέθηκε στο Zeroland για σένα. Αχ, η φαν σου. Αυτά τα λυπητέρα comments. Πόρε φίλε. Και όλες αυτές τις καταπληκτικές που έχω περάσει εγώ μαζί σου ρε Χάκη. Τα survival games που με κουβαλούσες, τα κάθε survival game. Μόνο εσύ έπαιρνες kill, δεν έκανα τίποτα εγώ. Τι θα κάνω τώρα, πες μου. Και στο Zeroland, αυτές οι ιδέες που κλέβω από σένα τα δρομάκια, τι να κάνω, από ποιον θα κλέβω τώρα. Θα πάω να κλέβω από τα base που δεν ξέρω από design. Τι να κάνω τώρα, πες μου σε παρακαλώ. Άρε Χάκη, άρε, θα μας κάνεις όλους αλκοολικούς με αυτή τη δήλωση ρε φίλε. Αχ, και το πως με έχεις προσκαλέσει στο Zion και σ' είχα γράψει για 3 μήνες. Δεν θυμάσαι, τότε, δεν θυμάμαι πότε, πριν 3 χρόνια. Έστειλες με ένα μήνυμα στο YouTube αν θέλω να μπω στο Zeroland κάτι server. Και επειδή δεν είχα ιδέα εγώ από αυτά, το αγνόησα για περίπου 3-4 μήνες. Και μετά λέω, για να δούμε τα βίντεο τους. Και είδα τα βίντεο και είπα, θέλω να μπω, και σου απάντησε και με δέχτηκες. Δεν έβαλες στο θέμα ότι σας αγνόησα για 4 μήνες. Με βάλατε Zeroland, εσύ μου έδειξες όλα αυτά που είχε γύρω, τι να κάνω, ποιοι είναι εκεί και όλα αυτά. Άρε Χάκη, τώρα τι θα κάνω, πες μου τι θα κάνω. Όλες αυτές τις στιγμές που έχουμε περάσει μαζί, πάνε, φεύγεις. Σε παρακαλώ, μην φύγεις, έχεις τόσο μεγάλο μέλλον στο Zeroland. Και άμα φύγεις δεν θα έχεις έμπνευση να κάνεις βίντεο. Και θα αρχίσεις ναρκωτικά και θα τα παραιτήσεις όλα. Zeroland είναι η ζωή σου. Είναι η ζωή σου. On a serious note guys, this is a joke, right? Είναι αστεία. Όσα βίντεο θα δείτε, αστεία που ευκομάστε, έτσι. So, μην πάτε στο Χάκη τώρα και να το σπαμάρετε. Ρε Χάκη, γιατί βγαίνεις από το Zero? Έχει ήδη αρκετά comments και μηνύματα, έτσι. Σας παρακαλώ, λυπηθείτε το λίγο. Ή όχι.